Γεια σας, παιδιά. Και σήμερα, αρχικά να πούμε από τώρα πως εγώ καθόμουν για... λοιπόν, αρχικά, θυμάστε που στο προηγούμενο μου βίντεο με Five Nights at Freddy's έγινε που ο Golden Fade μου έκανε jumpscare και έκλεισε το βίντεο. Το βίντεο αρχικά δεν το έκλεισε, εγώ απλά με πέταξε από το παιχνίδι και έκλεισε το βίντεο μόνο του. Ο λόγος που πέταξε από το παιχνίδι δεν φταίει κάτι, είναι ότι από ό,τι φαίνεται έψαξα για αυτό το θέμα, αν πρέπει ξέρω εγώ να γίνεται αυτό και τελικά ναι, πρέπει να γίνεται αυτό το πράγμα και έψαξα αρκετά, τέτοια που βρήκα αρκετά theories, ok. Εδώ πέρα εννοεί ότι τώρα δεν θα σας αφήσω τώρα, δεν θα κάνω τώρα, δεν θα το διαβάσω όλο αυτό, απλά ξέρω εγώ, αυτό το πέρα σας το αφήνω, πατήστε pause και διαβάστε το, είναι από μια πολύ καλή θεωρία. Για το γιατί έγινε αυτό το πράγμα και εδώ πέρα ξέρω εγώ έχει εδώ πέρα ολόκληρο παράγραφο. Αν έχει εδώ πέρα ξέρω κάτι, έχει γενικά πάρα πολλά, έχει και σχόλια γενικά σε αυτή τη θεωρία και μπορεί να τα διαβάσετε ελεύθερα, απλά πατήστε ξέρω εγώ πώς το βίντεο όπως είπα αυτό. Καλά, εννοείται πως βρήκα και αυτά τα που χάτουσα με Golden Fate και γενικά έχει αρκετά για κάποιο λόγο. Αυτά. Λοιπόν, σε λίγο θα ανέβει και Five Nights at Freddy's κιόλας βίντεο. Μην νομίζετε πως αυτό θα είναι το μόνο βίντεο. Αυτό είναι λίγο μικρό βίντεο έτσι για να σας δείξω λίγο περίπου γιατί έφαγα jumpscare. Anyway, ανεβαίνει λίγο το βίντεο, να το κάνω μία και επιστρέφω. Όχι, εντάξει. Θα το κάνω το βίντεο πάντως. Αλλά θα ανέβει την ίδια μέρα με αυτό. Ναι. Okay. Anyway, σας άρεσε η θεωρία, πατήστε like και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε gaming βίντεο. Ναι, το είπαμε. Γεια!